Με τα ποσοστά της ανεργίας να βρίσκονται σε επίπεδα ρεκόρ, η ανέβρεση εργασίας γίνεται όλο και πιο δύσκολη υπόθεση. Είτε ψάχνει κάποιος δουλειά στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, κοινή συνισταμένη στην προσπάθειά του αυτή είναι η σύνταξη ενός καλού βιογραφικού, που θα το βοηθήσει να ξεπεράσει τον έντονο ανταγωνισμό. Εσείς ξέρετε πώς να τα καταφέρετε? Αμηχανία είναι ίσως το πρώτο συναίσθημα όταν μας ζητούν να παρουσιάσουμε τον εαυτό μας. Ποια είναι τα δυνατά μας χαρακτηριστικά, τι μας κάνει ξεχωριστούς, αναφέρουμε τις αδυναμίες μας ή μήπως όχι? Όλα αυτά τα ερωτήματα και πολλά περισσότερα απασχολούν τον καθένα από μας όταν φτάνει η στιγμή να συμπληρώσουμε ένα βιογραφικό σημείωμα με το οποίο θα προσπαθήσουμε να πείσουμε σε μία ή δύο σελίδες ότι είμαστε κατάλληλοι για μια ανοιχτή θέση εργασίας. Στις μέρες μας, 1 στους 2 νέους κάτω των 25 είναι άνεργος και ψάχνει για δουλειά στην Ελλάδα ή το εξωτερικό. Οι εργοδότες παραλαμβάνουν καθημερινά χιλιάδες βιογραφικά σημειώματα και αφιερώνουν περίπου 30 δευτερόλεπτα κατά μέσο όρο στο καθένα. Ένας εργοδότης όταν λαμβάνει το βιογραφικό μας, σκανάρει το βιογραφικό από πάνω προς τα κάτω, προσπαθώντας να εντοπίσει χρήσιμες πληροφορίες για αυτόν. Πληροφορίες οι οποίες θα ταυτίσουν τον υποψήφιο με την προτινόμενη θέση εργασίας. Ξεκινάμε με τις σπουδαιότερες πληροφορίες, με τα δυνατά μας σημεία, από πάνω προς τα κάτω. Τα δυνατά μας σημεία, οι σημαντικότερες πληροφορίες πρέπει να παρατίθενται στην πρώτη σίγουρα σελίδα. Ο εργοδότης, ανάλογα με την θέση εργασίας, με τη θέση που έχει προκηρυχθεί, καταρχάς θέλει να δει κάποιον ο οποίος έχει τις ικανότητες να κάνει τη δουλειά. Δηλαδή, εφόσον ο εργαζόμενος έχει τις ικανότητες και τα απαραίτητα στοιχεία, αυτό είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα, αλλά μόνο αυτό δεν φτάνει. Στο βιογραφικό μας πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι, χωρίς ασάφειες και αοριστείες που μπορεί να δημιουργήσουν σύγχυση στον εργοδότη και να βρει ένα λόγο για να μας απορρίψει γρήγορα. Οι εργοδότες σκανάρουν το βιογραφικό μας από πάνω προς τα κάτω και έτσι βάζουμε πρώτα τα δυνατά μας σημεία, όπως η εκπαίδευση ή η επαγγελματική μας εμπειρία. Η φωτογραφία μας έχει θέση μέσα στο βιογραφικό? Εάν δεν μας ζητηθεί, καλό θα ήταν να μην τη βάλουμε. Στο κομμάτι των πωλήσεων ή στο ξενοδοχειακό κομμάτι, που συνήθως είτε οι εργοδότες ζητάνε στην αγγελία τους φωτογραφία, είτε εμείς μπορούμε να τη βάλουμε προκειμένου να διευκολύνουμε τον εργοδότη στο να έχει μια καλύτερη εικόνα για μας. Γιατί και η εμφάνιση στις συγκεκριμένες θέσεις παίζει σημαντικό ρόλο. Δεν είμαστε όμως σε καμία περίπτωση υποχρεωμένοι να βάλουμε τη φωτογραφία μας στο βιογραφικό. Η έκταση του βιογραφικού μας δεν πρέπει να ξεπερνάει τις 2 σελίδες, ενώ η γραμματοσυρά που χρησιμοποιούμε πρέπει να είναι ευανάγνωστη και όχι παιχνιδιάρικη. Η γλώσσα που χρησιμοποιούμε είναι πάντα η γλώσσα στην οποία είναι γραμμένη η αγγελία, ενώ φροντίζουμε από πριν να έχουμε ένα σωστά μεταφρασμένο βιογραφικό στα αγγλικά σε περίπτωση που αναζητούμε δουλειά στο εξωτερικό. Όταν ο υποψήφιος λέει ότι προσέχει τη λεπτομέρεια και το βιογραφικό παρουσιάζει ορθογραφικά λάθη, αυτό τι σημαίνει για τον εργοδότη? Σημαίνει ότι ο υποψήφιος δεν προσέχει τη λεπτομέρεια όπως λέει. Ή όταν παρουσιάσει ένα βιογραφικό γραμμένο στο χέρι, αυτό σημαίνει ότι ο υποψήφιος προσεγγίζει την αναζήτηση εργασίας με τρόπο πρόχειρο και ίσως δίνει κάποιο σήμα στον εργοδότη ότι αυτός ο υποψήφιος ίσως, αν ερχόταν και στη θέση εργασίας, να συμπεριφερόταν με τον ίδιο πρόχειρο τρόπο. Στην προσπάθειά μας να ξεχωρίσουμε δεν πρέπει να το παρακάνουμε γεμίζοντας το βιογραφικό μας με χρώματα και σχέδια ή περιαυτολογώντας για το πόσο οργανωτικοί και έξυπνοι είμαστε. Τα χόμπι μας όμως είναι κάτι που θα κοιτάξει ο εργοδότης μας. Τα χόμπι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, ιδίως όταν τα ενδιαφέροντά μας ταυτίζονται ή έχουν κάποιο σημείο κοινό με τα εργασιακά μας καθήκοντα, με τα καθήκοντα της θέσης εργασίας που θέλουμε να στελεχώσουμε, πολλές φορές αποτελούν και αυτά κριτήριο. Όχι το πρώτο, δεν έχει τη μεγαλύτερη βαρύτητα αυτό,
Μπορώ να σας παραθέσω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που ένας υποψήφιος, ο οποίος ασχολούνταν με τον προσκοπισμό, στα χόμπι του το είχε αναφέρει και όταν έφτασε στο τελικό στάδιο της αξιολόγησης με μια μεγάλη εταιρεία πολυεθνική, είχαν απομείνει 2 υποψήφοι, όταν έγινε η τελική σύγκριση και ψάξαν να βρουν την παραμικρή λεπτομέρεια, έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι ασχολείται με τον προσκοπισμό, γιατί ο άνθρωπος ο οποίος έπαιρνε τις συνεντεύξεις ήταν μέλος προσκοπικής ομάδας. Hi, I'm Graham Anthony and welcome to my Curriculum Vitae interactive video. To find out more, click on one of the links. Στο εξωτερικό, ο τρόπος παρουσίασης των υποψηφίων για μια θέση εργασίας έχει αλλάξει και στρέφεται κυρίως σε multimedia παρουσιάσεις με βίντεο και φωτογραφίες. Στη χώρα μας, το παραδοσιακό βιογραφικό σε έντυπη ή ηλεκτρονική μορφή φαίνεται πως έχει ακόμα πολλά χρόνια ζωής. Όποια όμως και αν είναι η μορφή του, το βιογραφικό σημείωμα αποτελεί τη μοναδική ευκαιρία να παρουσιάσουμε τα προσόντα και τις ικανότητές μας σε έναν εργοδότη και γι' αυτό πάνω απ' όλα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, περιεκτικοί και να το κάνουμε έξυπνα.